Αγκουροφάγος. Αγκουροφάγος. Ο καημένος ήταν όμορφος. Εγώ θα θυσίαζα ευχαρίστως κανένα δυο αγκούρια για χάρη του. Στον πόρο το καλοκαίρι όταν πηγαίνουμε για κολύμπι, γεμίζουμε ένα καλάθι με φρούτα, αγκούρια, λαχανικά και τα αφήνουμε μέσα στο νερό να δροσίζονται. Και όταν διψάσουμε τα τρώμε. Δεν φαντάζεστε τι ωραία που περνάμε στον πόρο. Μένουν και ένα σωρό αξιωματικοί αποσπασμένοι στο προγυμναστήριο. Σχεδόν κάθε βράδυ πηγαίνουμε πότε στο ένα σπίτι και πότε στο άλλο. Είμαι σίγουρη ότι στην Αθήνα δεν χορεύεται τόσο όσο εμείς στον πόρο. Αρχίζετε να με πείτε πως σας αρέσει που ζείτε στον πόρο. Πρέπει να δείτε το δάσος μας, το λεμονόδασο απέναντι από τον πόρο. Είναι πράσινο, ζωηρό, όχι γκρίζο όπως αυτές οι ελιές. Την άνοιξη μοσχοβολάει ο τόπος. Εδώ οι γραμμές είναι σκληρές, ανυπόφορες. Εκεί τα χρώματα μαγεύουν. Είναι το νησί της χαράς. Πρέπει να έρθετε οπωσδήποτε στο νησί μας. Ελάτε τώρα με την άνοιξη. Ελάτε να πιείτε. Από αυτή την πηγή πια ακόμα και ο Μεγάλος Αλέξανδρος. Πιείτε πρώτος εσείς. Είδατε, ίδρωσα. Αν ήμουν στον πόρο τώρα θα βούταγα στη θάλασσα. Μιλάτε λες και όλες οι ομορφιές του κόσμου έχουν μαζευτεί στον πόρο σας. Σχεδόν όλες. Δεν με πιστεύετε, ε? Ελάτε και θα δείτε. Μιλάτε συνέχεια για το νησί σας. Δεν σας εμπνέει αυτό το περιβάλλον? Δεν είπατε λέξη γι' αυτό. Όλος ο αρχαίος κόσμος είχε στραμμένο το βλέμμα του εδώ. Περίμενε να του μιλήσει ο Θεός. Ήταν το παγκόσμιο ιερό.
Τι είναι τώρα? Ένας τόπος φρίκης. Κάθε γαλήνη τον έχει εγκαταλείψει. Κανείς δεν περιμένει να του μιλήσει ο Θεός εδώ. Ουκέτη Φίβος έχει καλύβειν. Ου μάντιδα δάφνη. Ου παγάν λαλέουσαν. Απέσβετο και λάλλον είδωρ. Ναι, νίκη κάσμενα ζωρέα. Αυτές οι κολόνες στο φως του ήλιου μου θυμίζουν κόκαλα. Σκελετό. Παρατηρήσατε τα μάτια του? Τίνος. Του ενίοχου. Δεν κοίταζε με τις κόρες των ματιών του. Μόνο το ασπράδι φωσφόριζε με ένα κενό στη μέση. Τα αισθανόμουν να με παρακολουθούν συνέχεια, καρφωμένα πάνω μου. Γι' αυτό είπατε να φύγουμε. Παρατηρήσατε τα πόδια του? Σαν ένα ζωντανά. Νομίζεις πως οι φλέβες χτυπάνε. Πως η καρδιά του βρίσκεται φυλακισμένη εκεί μέσα. Δεν φταίει ο ενίοχος. Είναι η άνοιξη που σας επηρεάζει. Μα τέλος πάντων, ποια είναι τα ιδανικά σας? Ένα σπιτάκι κάτασπρο, με πράσινα παραθυρόφυλλα, σε ένα λιβάδι. Αποφασίσαμε να φύγουμε αμέσως μετά το φαγητό. Κυρία Αποστόλου, ελπίζω να σας δούμε στο σπίτι. Λοιπόν, δεν είχα μπροστά μου παρά ένα παιδί. Ένα παιδί αθώο και άβγαλτο, που μου έφυγε νησιού. Φαντάζομαι κάποιο φθινοπορεινό από μεσήμερο, κατσούφικο και βροχερό, που το πλακώνει ο βαρύς συννεφιασμένος ουρανός. Μέσα από το τζάμι κάποιου παράθυρου στο ισόγειο, ένα κεφάλι καστανό σκύβει πάνω στις βελονιές του εργόχειρου. Αυτή είναι η μελαγχολία.
Πατέρα, νομίζω πως το παίξιμο της μητέρας ταιριάζει περισσότερο στη μανιέρα των κλασικών. Το δικό σου είναι πιο προσωπικό από ό,τι πρέπει. Βλέπεις, αυτό που λέω πάντα εγώ. Δεν παίζονται με αυτόν τον τρόπο οι κλασικοί. Οι κλασικοί, οι κλασικοί. Μα εγώ τους κλασικούς τους μετατρέπω σε ρομαντικούς. Μάλιστα πιστεύω πως ήταν ρομαντικοί. Όλο καρδιά και αίσθημα. Θεέ μου, ήταν αγρία! Ορίστε, αγαπητή μου. Πατέρα, γρήγορα να πας. Μια μέρα εσείς οι δυο με εξουθενώσατε. Πάω για ύπνο. Καληνύχτα. Αύριο θα σου δείξω πάλι πως παίζονται οι κλασικοί. Προχώρησες? Όχι πολύ. Είσαι ευχαριστημένος που θα καταπιαστείς με αυτό το μνημείο? Όχι πολύ. Θα ήθελα κάτι περισσότερο. Μια εκκλησιά από πέτρα και μάρμαρο, πνιγμένη μέσα σε ένα δάσο από κολόνες. Ή ένα παλάτι με τείχους από ψηφιδότα γεμάτο αγάλματα. Πατέρα, δεν μου παίζεις κάτι, σε παρακαλώ. Πατέρα, προηγουμένως θέλησα να σε πειράξω. Είμαι κι εγώ της γνώμης σου. Πρέπει να παίζει κανείς όπως το αισθάνεται. Έχουμε και οι δυο μας άδικο. Η μεγάλη τέχνη στη μουσική, όπως και στη ζωή, είναι να προσαρμόζεται κανείς στους κανόνες. Αλλιώς κάποτε θα το μετανιώσει. Μια φορά, δύο φορές, την τρίτη σπάζει την αγραία.
μια μέρα θα σε χάσω. Θα κλάψω, θα σε χάσω. Θα τα παλιά όνειρά μας θα μείνει μια στιγμή. Μια μέρα θα με χάσει. Θα κλάψω, θα σε χάσει. Thank you.